παιδάκι. Να νουρίζεις παιδάκι. Θέλει ηρεμία, θέλει ένα τέτοιο. Την εισαγωγή δεν θα την κάνω. Θα ξεκινήσω. Και εκείνος χαμογελάγε, λεβέντησε, ροβολάγε. Θέλετε άλλη μία? Ναι, Ποιος το παιδιά, ξέχασε? μήπως το τελευταίο να το πάτε λίγο πιο χαμηλά εσείς για να Ξέχασες το. Όχι, το λέει. Δεν άκουγα. Δεν ακούγεται απλά, είναι κάποιος μιλάει δίπλα σου. Θέλετε να το πάτε ένα τσικ πιο χαμηλά εσείς Ωραία. και μπορέσουμε να το κάνουμε, ναι, να το κάνουμε έτσι. Ωραία. 1, 2, 3 και... Ποιος κατεβαίνει σήμερα στον Άδη, ποιον κουβεντιάζει η γειτονιά κι αναδαριάζει, γιατί βουβάει τα βουνά κι η κάβη, λεβέντησε, ροβολάγε, λεβέντησε, ροβολάγε. Ωραία, πιο καλά. Θα μου χτύψε και το κολοκούδουνο. Τέλος, Πες τα. Αύριο.